Έχετε καλοκαιράκι και είσαι έτοιμος με τη μηχανή σου να βγεις για ταξίδι. Σήμερα λοιπόν θα σου πω για ένα αξεσουάρ που θα σου κάνει τη ζωή πάρα πολύ πιο εύκολη. Τι είναι αυτό? Οι οτασπίδες. Η ακοή μας θέλει προσοχή γενικότερα και το θέμα δεν είναι μόνο ένας δυνατός θόρυβος, το θέμα είναι και η διάρκεια αυτού του θορύβου. Ό,τι μηχανή και να έχεις, ας έχεις προστασία, ας έχεις καλό κράνος, ό,τι και να έχεις, πάντα θα έχεις θόρυβο μες στο κράνος σου. Και δεν είναι το θέμα μόνο η ένταση αυτού του θορύβου, το θέμα είναι και η διάρκεια του. Αν πας ένα ταξίδι τώρα 2, 3, 4, 5 ώρες, η επιβάρυνση στα αυτιά είναι πάρα πολύ μεγάλη. Και πολλές φορές, επειδή όλα αυτά είναι πάρα πολύ ψηλά πρίμα λόγω της αεροδυναμικής και όλα τα σχετικά, συνήθως μπορεί να έχει και ζημιά. Συν ότι ο ήχος είναι ενέργεια, που σημαίνει ότι όταν τρως όλη αυτή την ενέργεια κουράζεσαι και χωρίς να το καταλάβεις ακόμα. Μπορεί με ενθουσιασμό στην ώρα που οδηγάς ή οτιδήποτε να μην το καταλαβαίνεις, αλλά είναι ένας πάρα πολύ μεγάλος παράγοντας κούρασης όλη αυτή η αχετική ενέργεια που τρως. Λοιπόν, γιατί να πάρουμε λοιπόν οτασπίδες ό,τι να είναι ή γενικά πρέπει να πάρουμε κάτι πιο συγκεκριμένο? Λοιπόν, εδώ έχω να πω Sounds. Η εταιρεία, καταξιωμένη πλέον στην Ελλάδα για τα in-ear monitorings, βγάζει και οτασπίδες για κυνηγούς, για μηχανόβιους, για ηχολήπτες, για μουσικούς, η κάθε μία με διαφορετικές προδιαγραφές. Τι λοιπόν έχει διαφορετικό αυτή η οτασπίδα μια κοινή? Έχει από πίσω ένα φίλτρο το οποίο καθορίζει πώς αντιμπικόβει και πού τα κόβει. Δηλαδή δεν είναι μια οτασπίδα που απλά μπουκώνει το αυτί σου και δεν ακούς τίποτα. Είναι μια οτασπίδα η οποία κόβει 24 dB με ένα ουσιαστικά κόψιμο περισσότερο μεσαίες και ψηλές, που σημαίνει ότι βάζοντας το αυτί σου δεν απομονώνεις από τον έξω κόσμο, συνεχίζεις να ακούς πιο σιγά τα πάντα, αλλά συνεχίζεις να ακούς κανονικά. Έχεις ευκρίνειες αυτό που ακούς, γιατί φεύγει ο θόρυβος από τη μέση και μένει μόνο αυτό που χρειάζεσαι. Δηλαδή δεν είναι απλά μια οτασπίδα η οποία σου κλείνει τα αυτιά και τελειώνει, δεν ακούς τίποτα. Είναι μια οτασπίδα η οποία σου ρίχνει την ένταση, σου κόβει τις συχνότητες οι οποίες είναι κουραστικές, ας πούμε, από την αεροδυναμική και όλα τα σχετικά, και αφήνουν αυτό που χρειάζεται. Sounds Custom. Μπείτε σε σελίδα, link από κάτω, και με τον κωδικό UGO10 θα πάρετε και ένα 10% σε ό,τι ψωνίσετε, οτασπίδες, in-ear ή οτιδήποτε άλλο χρειαστείτε μέσα από την ιστοσελίδα.